Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι Πέρα από την Επικαιρότητα. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που αφορά τελευταία γεγονότα της προηγούμενης εβδομάδας, τη Συμφωνία της Μέκκας. Και το ερώτημα είναι, αυτή η συμφωνία είναι μια νέα γεωπολιτική, αν μια νέα γεωπολιτική τάξη γεννιέται στη Μέση Ανατολή. Στις 7 Αυγούστου 2026 στη Μέκκα είναι κάτι που μπορεί να αποδειχτεί πολύ σημαντικότερο από μια ακόμα διπλωματική συμφωνία στη Μέση Ανατολή. Η Τουρκία, η Σαουδική Αραβία και το Πακιστάν υπέγραψαν την αποκαλούμενη Κοινή Αμυντική Συμφωνία της Μέκκας. Και η πιο σημαντική πρόβλεψή της είναι εξαιρετικά απλή. Ένοπλη επίθεση εναντίον ενός από τα τρία κράτη θα θεωρείται επίθεση εναντίον και των τριών. Ο ίδιος ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών, ο Χακάν Φιντάν, συνέχισε τη λογική της συμφωνίας με εκείνη του άρθρου 5 του ΝΑΤΟ. Αλλά η πραγματική σημασία της συμφωνίας δεν βρίσκεται μόνο σε αυτή τη μία πρόταση. Η Άγκυρα ανακοίνωσε ότι πρόκειται να δημιουργηθούν μόνιμοι πολιτικοί και στρατιωτικοί μηχανισμοί συντονισμού στους οποίους θα συμμετέχουν οι Υπουργοί Εξωτερικών, οι Υπουργοί Άμυνας και οι Αρχηγοί των Ενόπλων Δυνάμεων των τριών χωρών. Προβλέπονται κοινές στρατιωτικές ασκήσεις στην ξηρά, στη θάλασσα και στον αέρα, συνεργασία στην αεροάμυνα και στα μη επανδρομένα συστήματα, καθώς και κοινή ανάπτυξη και παραγωγή οπλικών συστημάτων, μεταφοράς τεχνολογίας, ηλεκτρονικός πόλεμος και εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης. Παράλληλα, προβλέπεται Υπουργική Επιτροπή και Κοινή Γραμματεία με έδρα τη Σαουδική Αραβία. Άρα, δεν πρόκειται απλώς για μια φωτογραφία τριών ηγετών στη Μέκκα. Υπάρχει προσπάθεια θεσμοποίησης μιας στρατηγικής σχέσης. Και εδώ ακριβώς αρχίζει το πραγματικό γεωπολιτικό ενδιαφέρον. Γιατί τώρα? Για να καταλάβουμε τη συμφωνία, πρέπει πρώτα να δούμε το περιβάλλον μέσα στο οποίο γεννήθηκε. Η Μέση Ανατολή του 2026 δεν είναι η Μέση Ανατολή πριν από 10 χρόνια. Η νέα φάση της σύγκρουσης με το Ιράν, η Ιρανική πύραυλη και τα drones, οι επιθέσεις των Χούθι, η ανασφάλεια στις θαλάσσιους οδούς, η αντιπαράθεση Ιράν-Ισραήλ και οι αμφιβολίες πολλών κρατών του κόλπου για το πόσο μπορούν να εξαρτώνται αποκλειστικά από τις ΗΠΑ έχει αλλάξει δραματικά τους στρατηγικούς υπολογισμούς. Το Ριάντ βλέπει ότι το παραδοσιακό μοντέλο, η Αμερική για την ασφάλεια του κόλπου, δεν είναι πλέον αρκετό. Η Τουρκία από την άλλη πλευρά εδώ και χρόνια επιδιώκει αυτό που ήδη αντιλαμβάνεται ως μεγαλύτερη στρατηγική αυτονομία. Θέλει να παραμείνει μέλος του ΝΑΤΟ, αλλά ταυτόχρονα να έχει δικά της δίκτυα επιρροής στη Μέση Ανατολή, στο Κάφκασο, στην Αφρική, στην Κεντρική Ασία και στην Ανατολική Μεσόγειο. Και το Πακιστάν βλέπει μια τεράστια ευκαιρία να μετατρέψει τη στρατηγική του ισχύ σε διπλωματικό και οικονομικό κεφάλαιο. Αυτό σημαίνει ότι η συμφωνία της Μέκκας δεν δημιουργήθηκε επειδή ξαφνικά οι τρεις χώρες ανακάλυψαν ότι έχουν κοινά συμφέροντα. Δημιουργήθηκε επειδή τα συμφέροντά τους άρχισαν να συγκλίνουν αρκετά ώστε να μπορούν να χτίσουν ένα κοινό μηχανισμό ασφάλειας. Και εδώ πρέπει να δούμε τι φέρνει ο καθένας στη συμμαχία. Ας το δούμε πολύ απλά. Η Σαουδική Αραβία φέρνει τα χρήματα. Η Τουρκία φέρνει την αμυντική βιομηχανία, τη γεωγραφία και τη στρατιωτική της υποδομή. Και το Πακιστάν φέρνει ένα πολύ μεγάλο και έμπειρο στρατό και αναπόφευκτα τη σκιά της πυρηνικής αποτροπής. Πρέπει όμως να κάνουμε και μια απλή και σημαντική και πολύ σημαντική διευκρίνηση. Το Πακιστάν, είπαμε, ξέρουμε ότι είναι μια πυρηνική δύναμη. Αλλά δεν υπάρχει επίσημη επιβεβαίωση ότι η συμφωνία της Μέκκας επεκτείνει την πακιστανική πυρηνική ομπρέλα στην Τουρκία ή στην Σαουδική Αραβία. Αντίθετα, Σαουδάραβες αξιωματούχοι έχουν απορρίψει την ερμηνεία ότι η συμφωνία συνδέεται με πυρηνικές φιλοδοξίες ή με ένα νέο αγώνα πυρηνικών εξοπλισμών. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι το πυρηνικό στοιχείο είναι γεωπολιτικά διάφορο. Έτσι, θα ήταν άτοπο να μην το υπολογίσουμε. Ακόμα όμως και χωρίς την πυρηνική εγγύηση, όταν μια περιφερειακή συμμαχία περιλαμβάνει το μοναδικό μουσουλμανικό κράτος που διαθέτει πυρηνικά όπλα, ο αντίπαλος είναι υποχρεωμένος να το συμπεριλάβει στους υπολογισμούς του. Και αυτή η στρατηγική αμφισημία ίσως είναι ακόμα πιο χρήσιμη από μια επίσημη ανακοίνωση. Τι κερδίζει η Τουρκία? Για την Τουρκία η συμφωνία αποτελεί ίσως τη μεγαλύτερη διπλωματική επιτυχία. Πρώτον, η Άγκυρα επιχειρεί να τοποθετήσει τον εαυτό της στο κέντρο μιας νέας αρχιτεκτονικής ασφάλειας του μουσουλμανικού κέντρου. Δεν εγκαταλείπει το ΝΑΤΟ, αντίθετα, προσπαθεί να βρίσκει ταυτόχρονα μέσα στη δυτική αρχιτεκτονική ασφαλείας και επικεφαλής μια δεύτερη περιφερειακής αρχιτεκτονικής. Και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, γιατί αυξάνει τη διαπραγματευτική αξία της Τουρκίας απέναντι στις ΗΠΑ και στην Ευρώπη. Η Άγκυρα μπορεί πλέον να λέει: δεν είμαι απλώς ένα νοτιοανατολικό μέλος του ΝΑΤΟ. Είμαι και μια από τις χώρες γύρω από τις οποίες οργανώνεται η νέα ασφάλεια της Μέσης Ανατολής.
Δεύτερον, η συμφωνία δημιουργεί τεράστιες ευκαιρίες για την τουρκική αμυντική βιομηχανία. Δεν πρέπει να το ξεχάσουμε αυτό. Drones, μη επανδρομένα θαλάσσια συστήματα, ηλεκτρονικός πόλεμος, πύραυλοι, αισθητήρες, τεχνητή νοημοσύνη, συστήματα διοίκησης και ελέγχου μπορούν να συνδυαστούν με σαουδοβαρική χρηματοδότηση και η πακιστανική στρατιωτική τεχνογνωσία. Και αυτό είναι ένα σημείο που η Ελλάδα δεν πρέπει να υποτιμήσει. Η μεγαλύτερη επίπτωση για την Ελλάδα μπορεί να μην είναι ότι αύριο το πρωί θα εμφανιστούν σαουδοβαρικά ή πακιστανικά μαχητικά στο Αιγαίο. Μπορεί να είναι όμως κάτι πιο μακροπρόθεσμο και εδώ πρέπει να δώσουμε προσοχή. Η επιτάχυση της τουρκικής στρατιωτικής τεχνολογικής ισχύως μέσω κεφαλαίων, συμπαραγωγών και νέων αγορών. Πολύ σημαντικό αυτό. Πρέπει να εφιστήσουμε την προσοχή μας σε αυτό. Να δούμε τώρα τι κερδίζει η Σαουδική Αραβία. Η Σαουδική Αραβία κάνει κάτι επίσης εξαιρετικά έξυπνο. Δεν εγκαταλείπει τις ΗΠΑ, δεν περνάει στο τόπεδο της Κίνας, δεν γίνεται τουρκικός δορυφόρος. Αντίθετα, διαφοροποιεί τις πηγές ασφαλείας της. Αυτό ονομάζεται στρατηγικά hedging. Το Ριάντ θέλει να μπορεί να συνεργάζεται με την Ουάσιγκτον, να διατηρεί οικονομικές σχέσεις με την Κίνα, να συνομιλεί με το Ιράν, να έχει στρατηγική σχέση με το Πακιστάν και ταυτόχρονα να ενισχύει τη σχέση του με την Τουρκία. Το προηγούμενο αυτής της συμφωνίας έχει ήδη δημιουργηθεί το Σεπτέμβριο του 2025, όταν η Σαουδική Αραβία και Πακιστάν υπέγραψαν διμερή συμφωνία αμοιβαίας άμυνας με την ίδια περίπου βασική λογική. Επίδυση στον ένα θεωρείται επίδυση και στους δύο. Η προσθήκη της Τουρκίας μετατρέπει όμως αυτή τη διμερή συμφωνία σε κάτι πολύ μεγαλύτερο. Δημιουργεί ένα γεωγραφικό άξονα που ξεκινάει από την Ανατολική Μεσόγειο, περνάει τον κόλπο και φτάνει μέχρι την Νότια Ασία. Έτσι. Αν δείτε το τόξο, είναι μεγάλος ο άξονας. Το Πακιστάν, να δούμε τώρα τι κερδίζει. Για το Πακιστάν το όφελος είναι εξίσου διπλό. Οικονομικό και στρατηγικό. Το Ισλαμαμπάντ αποκτά ακόμα μεγαλύτερη πρόσβαση στη Σαουδική Αραβία και στην τουρκική αμυντική βιομηχανία, ενώ ταυτόχρονα αναβαθμίζονται ως νέα περιφερειακή δύναμη της Νότιας Ασίας σε παίκτη της ασφάλειας της Μέσης Ανατολής. Και εδώ εμφανίζεται ακόμη μια μεγάλη παράμετρος, η Ινδία. Εάν η αρχή, η επίδεση στον ένα σημαίνει επίδεση σε όλους, εφαρμοστεί κατά γράμμα, τότε θεωρητικά μια μεγάλη Ινδοπακιστανική σύγκρουση θα δημιουργούσε ερωτήματα για τις υποχρεώσεις της Τουρκίας και της Σαουδικής Αραβίας. Αυτός είναι και ένας λόγος για τον οποίο το νέο ιδεολογείο παρακολουθεί προσεκτικά τη συμφωνία. Η γεωπολιτική επίδραση της Μέκκας λοιπόν δεν περιορίζεται στη Μέση Ανατολή. Φτάνει μέχρι και την Νότια Ασία. Εδώ μπορούμε να πούμε ότι αυτή η συμφωνία είναι το ΝΑΤΟ του Ισλάμ. Μπορούμε να το θέσουμε κάτι σαν ερώτημα. Η σύντομη απάντηση είναι όχι ακόμα όμως. Όχι καταφατικά, όχι ακόμα. Και αυτή η λέξη ακόμα έχει σημασία. Το ΝΑΤΟ διαθέτει εδώ και δεκαετίες ενοποιημένες στρατιωτικές δομές, κοινό επιχειρησιακό σχεδιασμό, διοικήσεις, διαδικασίες, πρότυπα διαλειτουργικότητας και μηχανισμούς πολιτικής απόφασης. Η συμφωνία της Μέκκας βρίσκεται στην αρχή και δεν πρέπει να το υποτιμήσουμε. Το πλήρες κείμενό της δεν έχει δημοσιευθεί και οι λεπτομέρειες για το πώς ακριβώς θα ενεργοποιείται η συλλογική άμυνα πρόκειται να καθοριστούν στους νέους θεσμούς που δημιουργούνται. Άρα, το να πούμε ότι δημιουργείται ένα Ισλαμικό ΝΑΤΟ είναι υπερβολικό. Αλλά το να πούμε ότι δεν συμβαίνει τίποτα σημαντικό είναι ακόμα μεγαλύτερο λάθος. Γιατί όλες οι μεγάλες συμμαχίες ξεκινούν κάποτε από πολιτικές δεσμεύσεις, οι οποίες στη συνέχεια αποκτούν στρατιωτική υποδομή. Το πραγματικό ερώτημα λοιπόν είναι αν οι τρεις χώρες θα περάσουν από τη δήλωση στην επιχειρησιακή ολοκλήρωση. Και αν αυτή η συμμαχία είναι μια συμμαχία ενάντια του Ιράν. Αυτό επισήμως είναι όχι. Δεν λένε κάτι στην δέσμευσή τους. Η Τουρκία και το Πακιστάν έχουν επιμείνει ότι η συμφωνία είναι αμυντική και δεν στρέφεται ενάντια συγκεκριμένης χώρας. Και η αντίδραση της Τεχεράνης είναι εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Το Ιράν όχι μόνο απέφυγε να καταδικάσει τη συμφωνία, αλλά υποστήριξε ότι η δημιουργία περιφερειακών μηχανισμών ασφαλείας που μειώνει την εξάρτηση από εξωτερικές δυνάμεις μπορεί να αποτελέσει θετική εξέλιξη. Γιατί όμως το έκανε αυτό το Ιράν? Επειδή από μια άποψη η Τεχεράνη βλέπει αυτό που πολλοί αναλυτές παρατηρούν και ότι η συμφωνία της Μέκκας είναι ταυτόχρονα και μήνυμα προς τις ΗΠΑ. Το CFR εκτιμά ότι η συμφωνία αποτελεί ένδειξη ότι μιας βαθύτερης μετάβασης από την αμεροκεντρική τάξη ασφαλείας στη Μέση Ανατολή περνάει προς ένα σύστημα όπου οι περιφερειακές δυνάμεις δημιουργούν δικούς τους μηχανισμούς. Αυτό φυσικά δεν σημαίνει ότι το Ιράν δεν αποτελεί απειλή για τα τρία κράτη.
Σημαίνει όμως η συμμαχία δεν έχει μόνο έναν εχθρό. Και αυτή είναι ίσως η σημαντικότερη ιδιαιτερότητά της. Και εδώ πρέπει να φτάσουμε στο Ισραήλ. Γιατί για το Ισραήλ η συμφωνία της Μέκκας είναι πολύ πιο ανησυχητική. Όχι επειδή αύριο το πρωί η Τουρκία, Πακιστάν και η Σαουδική Αραβία πρόκειται να επιτεθούν στο Ισραήλ. Αυτό δεν προκύπτει από κάποιο στοιχείο. Αλλά επειδή αλλάζει σταδιακά η ισορροπία δυνάμεων γύρω του, αυτό δημιουργεί καινούργια ερωτήματα. Η Ισραηλινή ΙΝΕΤ μετέφερε δηλώσεις ανώτατου Ισραηλινού αξιωματούχου, ο οποίος χαρακτήρισε τη συμφωνία ανησυχητική και υποστήριξε ότι το Ισραήλ πρέπει να ενισχύσει εναλλακτικές περιφερειακές συνεργασίες, κατανομάζοντας συγκεκριμένα την Ελλάδα, την Κύπρο, την Ινδία και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό για μας, γιατί δείχνει ότι στο Ισραήλ υπάρχει ήδη σκέψη μιας γεωπολιτικής αντιστάθμισης. Από τη μια πλευρά Τουρκία, Σαουδική Αραβία, Πακιστάν και από την άλλη ενδεχομένως άλλες χώρες όπως Ισραήλ, Ελλάδα, Κύπρος με διαφορετικές μορφές συνεργασίας με Ινδία και Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Προσοχή όμως. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχουν σχηματιστεί δύο τύπα στρατόπεδα. Οι σχέσεις στη Μέση Ανατολή είναι πολύ πιο περίπλοκες και σε αυτό έχω αναφερθεί και στα παλιότερα μου βίντεο. Η Σαουδική Αραβία συνεργάζεται με την Ελλάδα. Τα Εμιράτα συνεργάζονται τόσο με το Ισραήλ όσο και με την Τουρκία. Η Αίγυπτος συνεργάζεται στενά με την Ελλάδα και Κύπρο, αλλά ταυτόχρονα συμμετέχει με την Τουρκία, τη Σαουδική Αραβία και το Πακιστάν στον μηχανισμό Earth 4. Αυτός είναι ο νέος κόσμος της Μέσης Ανατολής. Όχι σταθερά στρατόπεδα, αλλά πολλαπλές και αλληλοεπικαλεπτόμενες συμμαχίες. Και εδώ γεννιέται το ερώτημα, θα μπει και η Αίγυπτος σε αυτή τη συμφωνία? Η Τουρκία έχει αφήσει ανοιχτό το ενδεχόμενο διεύρυνση της συμφωνίας της Μέκκας και ο Χαντάν Φιντάν έχει κατανομάσει την Αίγυπτο ως πιθανό μελλοντικό μέλος. Αν αυτό συμβεί, τότε θα έχουμε πραγματικά μια διαφορετική γεωπολιτική κατάσταση. Γιατί η Αίγυπτος διαθέτει τεράστιο πληθυσμιακό και στρατιωτικό βάρος, ελέγχει το Σουέζ, έχει κεντρικό ρόλο στην Ανατολική Μεσόγειο και αποτελεί παραδοσιακό πυλώνα του αραβικού κόσμου. Ταυτόχρονα όμως η Αίγυπτος έχει στρατηγική σχέση με την Ελλάδα και την Κύπρο και έχει υπογράψει με την Ελλάδα τη Συμφωνία Μερικής Οριοθέτησης Θαλασσίων Ζωνών. Άρα, το Κάιρο θα είναι εξαιρετικά προσεκτικό. Η συμμετοχή του σε ένα μηχανισμό περιφερειακού συντονισμού δεν σημαίνει αυτομάτως ότι υιοθετεί τις τουρκικές θέσεις στην Ανατολική Μεσόγειο. Και αυτό είναι κάτι που η ελληνική εξωτερική πολιτική πρέπει να προσέξει ιδιαίτερα. Να μην μετατρέψει αυτή τη νέα γεωπολιτική πραγματικότητα σε δίλημμα ή εμείς η Τουρκία για χώρες όπως είναι η Αίγυπτος και η Σαουδική Αραβία. Γιατί μπορεί να τις χάσει χωρίς λόγο. Και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό και κρίσιμο και επισημαίνουν την προσοχή. Τώρα να εξετάσουμε τι σημαίνει αυτή η συμφωνία για την Ελλάδα. Όπως όλες οι συμφωνίες, όπως όλες οι συμμαχίες και όλα τα καινούργια δεδομένα που προβάλλονται στο γεωπολιτική σκακέρια, χρειάζεται ψυχραιμία. Πρώτον, η συμφωνία της Μέκκας δεν αποτελεί σήμερα αμυντική συμμαχία εναντίον της Ελλάδας. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο στο δημοσιοποιημένο πλαίσιο. Δεύτερον, η Ελλάδα δεν πρέπει να θεωρήσει ότι σε οποιαδήποτε ελληνοτουρκική κρίση το Πακιστάν και η Σαουδική Αραβία θα πολεμήσουν αυτομάτως στο πλευρό της Τουρκίας. Ο ίδιος ο Φιντάν έχει εξηγήσει ότι σε περίπτωση της επίθεσης τα μέλη θα διαβουλευθούν για το βαθμό και τη μορφή της υποστήριξης. Όπως ξέρουμε, το πλήρες κείμενο άλλωστε δεν έχει δοθεί στη δημοσιότητα. Εδώ υπάρχει κάτι που συχνά παραλείπεται. Η Ελλάδα διατηρεί σημαντική αμυντική σχέση με τη Σαουδική Αραβία. Η ελληνική συστοιχεία Patreon που αναπτύχθηκε στο Βασίλειο παραμένει επιχειρησιακή ως τον Νοέμβριο του 2026. Και το Μάρτιο συμμετείχε σε πραγματική αναχέτηση ιρανικών βαλιστικών πυράβλων σύμφωνα με το Ελληνικό Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Δεύτερον, την ίδια στιγμή που η Σαουδική Αραβία υπογράφει αμυντική συμμαχία με την Τουρκία, Έλληνες στρατιωτικοί συμβάλλουν στην αεράμετρηση της Σαουδικής Αραβίας. Αυτό δείχνει πόσο λάθος θα ήταν να βλέπουμε τον κόσμο με τη λογική όποιος συνεργάζεται με την Τουρκία είναι εχθρός της Ελλάδας. Όχι. Όμως υπάρχει και η άλλη πλευρά. Η Ελλάδα πρέπει να ανησυχεί για τις συσσόρες στρατηγικής ισχύως γύρω από την Τουρκία. Αν σαουδαραβικά κεφάλαια αρχίσουν να χρηματοδοτούν μεγάλης κλίμακας τουρκικά αμυντικά προγράμματα και αν δημιουργηθούν κοινές τεχνολογικές πλατφόρμες Τουρκίας, Πακιστάν, Σαουδική Αραβία, τότε μεσοπρόθεσμα η Άγκυρα θα διαθέτει περισσότερους οικονομικούς και τεχνολογικούς πόρους. Και αυτό επηρεάζει αναπόφευκτα την ισορροπία στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Όχι επειδή η συμφωνία λέει στρέφομαστε ενάντια της Ελλάδας, αλλά επειδή η γενική αύξηση της τουρκικής ισχύως αλλάζει και την ελληνοτουρκική ισορροπία. Υπάρχει όμως και η δεύτερη ελληνική διάσταση. Η Τουρκία παρακολουθεί με μεγάλη ανησυχία τη στρατηγική συνεργασία Ελλάδας-Κύπρου-Ισραήλ.
Το 2026 τρεις χώρες έχουν προχωρήσει και σε ενίσχυση κοινών αεροπορικών και ναυτικών ασκήσεων και στην περαιτέρω ανάπτυξη της αμυντικής συνεργασίας τους. Και ο Χακάν Φιντάν έχει δηλώσει δημόσια και παρουσιάσει ότι αυτή η συνεργασία, έχει παρουσιάσει τη συνεργασία ως μηχανισμό που η Τουρκία θεωρεί ότι έχει στρατηγικές συνέπειες για την ίδια. Εδώ λοιπόν εμφανίζεται ένας πιθανός φαύλος κύκλος. Η Ελλάδα, η Κύπρος και το Ισραήλ ενισχύουν τη συνεργασία τους επειδή ανησυχούν για την Τουρκία. Η Τουρκία βλέπει αυτή η συνεργασία ως προσπάθεια περιορισμού της και δημιουργεί ακόμα μεγαλύτερες περιφερειακές συνεργασίες. Το Ισραήλ βλέπει τη νέα Τούρκο-Σαουδο-Πακιστανική συμφωνία και ζητά ακόμα στενότερες συνεργασίες και σχέσεις με την Ελλάδα και Κύπρο, και έτσι δημιουργείται αυτό που διεθνολόγοι ονομάζουν security dilemma. Κάθε πλευρά ενισχύεται για να αισθανθεί ασφαλέστερη, αλλά η ενίσχυση της μίας κάνει την άλλη να αισθάνεται περισσότερο απειλούμενη. Το τελικό αποτέλεσμα μπορεί να είναι ότι όλοι να έχουν περισσότερα όπλα και λιγότερη ασφάλεια. Έτσι, επομένως αυτό είναι κάτι που πρέπει να το προσέξουμε. Τώρα δούμε τι σημαίνει αυτή η συμφωνία για την Κύπρο. Για την Κύπρο η κατάσταση είναι ακόμα πιο ευαίσθητη. Η Κύπρος βρίσκεται γεωγραφικά ακριβώς στο σημείο όπου συναντώνται η Ανατολική Μεσόγειος, η Μέση Ανατολή και οι νέοι περιφερειακοί ανταγωνισμοί. Και η Τουρκία εξακολουθεί να συνδέει ρητορικά την Ανατολική Μεσόγειο, το Κυπριακό και την αυξανόμενη συνεργασία Ελλάδα-Κύπρου-Ισραήλ με τη δική της εθνική ασφάλεια. Τον Ιούνιο, ο Ερντογάν προειδοποίησε ότι η Άγκυρα θα αντιδράσει αν θεωρήσει ότι παραβιάζουν τα δικαιώματα της Τουρκίας ή των Τουρκοκυπρίων στην Ανατολική Μεσόγειο. Να τονίσουμε ότι η συμφωνία της Μέκκας δεν αλλάζει το νομικό καθεστώς της Κύπρου. Ούτε σημαίνει ότι η Σαουδική Αραβία ή το Πακιστάν θα υιοθετούν αυτομάτως όλες τις τουρκικές θέσεις για το Κυπριακό. Αλλά ενισχύει το διεθνές στρατηγικό βάρος της Άγκυρας. Και αυτό είναι το στοιχείο που ενδιαφέρει τη Λευκοσία. Για την Κύπρο, επομένως, αποκτούν μεγαλύτερη σημασία η συνεργασία με την Ελλάδα, η ευρωπαϊκή της ιδιότητα, η σχέση με το Ισραήλ, η συνεργασία με την Αίγυπτο και ταυτόχρονα η διατήρηση ανοιχτών διάβλων με τα αραβικά κράτη. Και εδώ να δούμε τι γίνεται και με το ΝΑΤΟ, τι σημαίνει για το ΝΑΤΟ αυτή η συμφωνία. Και εδώ υπάρχει μια μεγάλη παρανόηση. Επειδή η Τουρκία είναι μέλος του ΝΑΤΟ, κάποιοι μπορεί να πιστεύουν ότι η νέα συμφωνία μεταφέρει κατά κάποιο τρόπο την προστασία του ΝΑΤΟ στη Σαουδική Αραβία και στο Πακιστάν. Δεν συμβαίνει αυτό. Το άρθρο 5 του ΝΑΤΟ αφορά επίθεση εναντίον κράτους μέλους μέσα στο πλαίσιο που ορίζουν η Βορειοατλαντική Συμφωνία και το άρθρο 6. Η ένταξη της Τουρκίας στη Συμφωνία της Μέκκας δεν καθιστά ούτε τη Σαουδική Αραβία ούτε το Πακιστάν μέλη ή προστατευόμενα μέλη του ΝΑΤΟ. Και αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία για μια πιθανή ελληνοτουρκική κρίση. Δεν υπάρχει κάποιο αυτόματο σενάριο όπου μια αντιπαράθεση Ελλάδας-Τουρκίας μετατρέπεται μηχανικά σε πόλεμο Ελλάδας εναντίον Σαουδικής Αραβίας και Πακιστάν ή σε σύγκρουση των δύο συμμαχιών. Οι πραγματικές αποφάσεις θα είναι πολιτικές. Και εδώ βρίσκεται το μεγάλο άγνωστο. Κατά τη γνώμη μου, κάνουμε λάθος αν προσπαθήσουμε να απαντήσουμε μόνο στο ερώτημα εναντίον ποιου στρέφεται αυτή η συμφωνία. Πιστεύω ότι το σημαντικότερο ερώτημα είναι άλλο. Τι είδους διεθνή τάξη προσπαθούν να δημιουργήσουν. Και εδώ η απάντηση είναι πολύ πιο ενδιαφέρουσα. Η Μέση Ανατολή φαίνεται να περνάει από μια εποχή όπου σχεδόν όλες οι βασικές δομές ασφαλείας περιστρέφονται γύρω από τις ΗΠΑ σε ένα πιο πολυκεντρικό σύστημα. Η Σαουδική Αραβία δεν θέλει να εξαρτάται αποκλειστικά από την Αμερική. Η Τουρκία θέλει να αποτελεί αυτόνομο κέντρο ισχύως. Το Πακιστάν θέλει να μετατρέψει τη στρατηγική του δύναμη σε περιφερειακή επιρροή. Το Ιράν θέλει ένα σύστημα στο οποίο η Αμερική παρουσία θα είναι μικρότερη. Το Ισραήλ αναζητά τα δικά του αντίβαρα. Η Ινδία παρακολουθεί το Πακιστάν. Και η Ελλάδα και η Κύπρος βρίσκονται ακριβώς στο δυτικό άκρο αυτής της νέας γεωπολιτικής ζώνης. Το Carnegie μάλιστα επισημώνει ότι η συμφωνία μπορεί να συνδεθεί όχι μόνο με την άμυνα, αλλά και με τον ανταγωνισμό γύρω από τους μεγάλους εμπορικούς διαδρόμους που συνδέουν Ασία, Μέση Ανατολή και Ευρώπη. Δηλαδή, το παιχνίδι δεν αφορά μόνο στρατούς και πυράβλους. Αφορά λιμάνια, αφορά ενέργεια, αφορά θαλάσσιους οδούς, αφορά εμπορικούς διαδρόμους, αφορά αμυντική βιομηχανία και αφορά τελικά το ποιος θα καθορίζει τους κανόνες από την Ινδική Χερσόνησο μέχρι την Ανατολική Μεσόγειο. Τι πρέπει να παρακολουθούμε από εδώ και πέρα. Υπάρχουν 4 πράγματα. Πρώτον, την πρώτη πραγματική κρίση. Οι συμμαχίες δεν κρίνονται στις τελετές υπογραφής, κρίνονται όταν ένα μέλος δεχτεί επίθεση και ζητήσει βοήθεια. Δεύτερον,
πρέπει να δούμε αν θα δημιουργηθούν πραγματικές κοινές δομές διοίκησης, ανταλλαγής πληροφοριών, αεράμινας και περιουσιακού σχεδιασμού. Τρίτον, πρέπει να δούμε αν θα προχωρήσουν μεγάλες συμπαραγωγές οπλικών συστημάτων. Αυτό για την Ελλάδα μπορεί να αποδειχθεί σημαντικό ακόμα και από τη ρήτρα συλλογικής άμυνας. Και τέταρτον, πρέπει να δούμε ποιος θα είναι ο τέταρτος. Αν η συμφωνία παραμείνει Τουρκία-Σαουδική Αραβία-Πακιστάν, θα είναι μια σημαντική τριμερή συνεργασία. Αν όμως ενταχθεί και η Αίγυπτος και αργότερα άλλες μεγάλες μουσουλμανικές χώρες, τότε θα αρχίσουμε να μιλάμε για κάτι εντελώς διαφορετικό. Επομένως, συμπερασματικά, αυτές είναι γενικές θεωρήσεις που μπορούμε να κάνουμε βάσει των δεδομένων που έχουμε. Λοιπόν, συμπερασματικά, η συμφωνία της Μέκκας δεν είναι ακόμα ένα ΝΑΤΟ του Ισλάμ. Δεν είναι μια ανούσια φωτογραφία τριών ηγετών όμως. Έτσι. Είναι μια σοβαρή προσπάθεια να δημιουργεί ένας νέος πυρήνας περιφερειακής ασφάλειας που συνδυάζει τη χρηματοοικονομική δύναμη της Σαουδικής Αραβίας, τη στρατιωτική και αμυντικοβιομηχανική δύναμη της Τουρκίας και τη στρατιωτική και αναπόφευκτα πυρηνική βαρύτητα του Πακιστάν. Για το Ιράν αποτελεί ταυτόχρονα πιθανό αντίβαρο και ένδειξη απομάκρυνσης της περιοχής από την αποκλειστική αμερικανική εξάρτηση. Για το Ισραήλ αποτελεί σαφώς πιο ανησυχητική εξέλιξη, ιδιαίτερα αν η Τουρκία αποκτήσει ηγετικό ρόλο και η συμμαχία διευρυνθεί. Για την Κύπρο σημαίνει ότι το σημαντικό στρατηγικό περιβάλλον της Ανατολικής Μεσογείου γίνεται ακόμα πιο στρατιωτικοποιημένο και περίπλοκο. Και για την Ελλάδα το σωστό συμπέρασμα δεν είναι ούτε πανικός ούτε αδιαφορία. Η Ελλάδα δεν βρίσκεται απέναντι σε μια νέα συμμαχία που δημιουργήθηκε για να πολεμήσει. Βρίσκεται όμως απέναντι σε μια Τουρκία που επιχειρεί συστηματικά να πολλαπλασιάσει την ισχύ της, να αποκτήσει νέους οικονομικούς και στρατιωτικούς εταίρους και να μετατραπεί από περιφερειακή δύναμη σε ένα πιο από τους βασικούς αρχιτέκτονες της νέας τάξης πραγμάτων. Η ελληνική απάντηση επομένως δεν μπορεί να είναι απλώς περισσότερα όπλα. Χρειάζεται διατήρηση της ισχυρής σχέσης που έχει με τη Σαουδική Αραβία. Χρειάζεται ακόμα βαθύτερη στρατηγική συνεργασία με την Κύπρο και το Ισραήλ. Χρειάζεται διατήρηση της εξαιρετικά σημαντικής σχέσης με την Αίγυπτο. Χρειάζεται ανάπτυξη της σχέσης με την Ινδία και τα κράτη του κόλπου. Και ταυτόχρονα χρειάζονται ανοιχτοί διάβλοι με την Τουρκία, ώστε ο ανταγωνισμός να μην μετατραπεί σε ανεξέλεκτη στρατηγική κλιμάκωση. Γιατί το πραγματικό μήνυμα της Συμφωνίας Μέκκας είναι ίσως αυτό. Η Μέση Ανατολή και η Ανατολική Μεσόγειος εισέρχονται σε μια εποχή νέων συμμαχιών. Οι παλιές γραμμές δεν εξαφανίζονται, αλλά πάνω σε αυτές χαράζονται καινούριες. Και το νέο μεγάλο ερώτημα των επόμενων ετών δεν θα είναι απλώς ποιος είναι φίλος και ποιος είναι εχθρός. Θα είναι ποιος θα καταφέρει να δημιουργήσει το ισχυρότερο δίκτυο κρατών γύρω του, χωρίς να εγκλωβιστεί στις συγκρούσεις των ιδίων του των συμμάχων. Επομένως, πολύ σημαντικό, έτσι. Και σε αυτό το ακριβώς το παιχνίδι, η Συμφωνία της Μέκκας μόλις έκανε την πρώτη της μεγάλη κίνηση. Επομένως, εφιστώ την προσοχή, δεν χρειάζεται πανικός, χρειάζεται εγρήγορση, μελέτη της κατάστασης και ενίσχυση των υπάρχουσων συμμαχιών και βάθηση όσο γίνεται περισσότερο. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Την επόμενη Κυριακή στις 6 θα ανέβει μια νέα ανάλυση. Να θυμάστε να ενημερώνεστε, να αμφισβητείτε και πάνω απ' όλα να σκέφτεστε πίσω από τα γεγονότα. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε καλά. Γεια σας.